Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε τη ζώνη μας. Βάλαμε τη ζώνη μας. Το δεύτερο πράγμα είναι να φτιάξουμε το κάθισμα. Για να φτιάξω το κάθισμα, το κάτω μέρος πρέπει όταν πατάω το συμπλέκτη, το πόδι μου ούτε να τεντώνει, ούτε να είναι πολύ μαζεμένο, να έχει μια ελαφριά κλίση. Εδώ που είμαι μια χαρά. Για να φτιάξω το πίσω μέρος του καθίσματός μου, δηλαδή την πλάτη, πρέπει να βάλω τα χέρια μου εδώ πάνω με αυτόν τον τρόπο. Δες το, τώρα είναι τεντωμένα τα χέρια μου. Δεν πρέπει να είναι τεντωμένα, πρέπει να έρθω λίγο πιο μπροστά. Τώρα δεν είναι τεντωμένα. Εδώ είναι το σωστό. Και το τιμόνι το κρατάω 9 και 4 ή 10 και 10 με τα δύο χέρια. Κατανοητό? Ωραία. Αφού φτιάξω το κάθισμά μου, αμέσως μετά φτιάχνω τους καθρέφτες. Ο πρώτος καθρέφτης που φτιάχνω είναι ο κεντρικός καθρέφτης. Πρέπει να βλέπω το πίσω μέρος, το κέντρο του μπαμπρίζ. Μπαμπρίζ είναι το πίσω τζάμι. Πρέπει να βλέπω το κέντρο του, δηλαδή να βλέπω τα κεφάλια μου εδώ ανάμεσα και πίσω. Εντάξει. Ο αριστερός καθρέφτης πρέπει να βλέπει το αριστερό χερούλι και πίσω και ο δεξιός καθρέφτης το δεξιό χερούλι και πίσω. Οκ. Αφού φτιάξω το κάθισμα, μετά θα φτιάξω τους καθρέφτες. Συμφωνούμε μέχρι εδώ? Πολύ ωραία. Αφού φτιάξω και τους καθρέφτες, έχει έρθει η ώρα για να βάλω μπροστά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να δώσω ρεύμα στο αμάξι. Για να δώσω ρεύμα πατάω συμπλέκτη και φρένο. Το χειρόφρενο μου είναι σηκωμένο, γυρνάω το κλειδί μία φορά, μου ανοίγει εδώ, μου δίνει ρεύμα. Έλα πιο κονταντίνα τώρα να δείχνεις τα λαμπάκια θέλω. Δίνει ρεύμα εδώ, στο ραδιόφωνο και αναπτήρες και τα λοιπά. Το γυρνάω δεύτερη και ανάβουν τα λαμπάκια. Παιδιά, ελάτε πιο κοντά και εσείς να βλέπετε. Η Ντίνα μπροστά. Σπυράκο, εσύ από εδώ ανάμεσα, άμα έρθεις, μπράβο γόρι μου. Λοιπόν, το πρώτο λαμπάκι εδώ κάτω είναι αν ανάψει, σημαίνει πρόβλημα στον κινητήρα. Ότι έχει κάποιο πρόβλημα ο κινητήρας μας. Το ακριβώς από πάνω είναι το immobilizer, είναι το αντικλεπτικό. Δείχνει ένα κλειδί μέσα σε ένα αμάξι. Σημαίνει ότι το κλειδί είναι το σωστό κλειδί. Το συν πλην εδώ είναι η μπαταρία μας. Αν ανάψει αυτό το λαμπάκι σημαίνει ότι έχουμε πρόβλημα στην μπαταρία μας. Λάδι. Αν ανάψει αυτό το λαμπάκι σημαίνει ότι έχουμε χαμηλή στάθμη λαδιού. Το EPS έχει να κάνει με το τιμόνι. Και το brake είναι το χειρόφρενο. Τα λαμπάκια, όπως βλέπετε, κάποια είναι πορτοκαλί και κάποια είναι κόκκινα. Όταν θα μας ανάψει κόκκινο λαμπάκι, το αμάξι πρέπει επειγόντως να σταματήσει και να πάει σε συνεργείο, να έρθουν να το φορτώσουν και να το πάνε σε συνεργείο. Ενώ με το πορτοκαλί λαμπάκι μπορώ να το πάω οδηγώντας το στο συνεργείο. Δηλαδή το πορτοκαλί σημαίνει προειδοποίηση, ενώ το κόκκινο σημαίνει κίνδυνος. Αν μου ανάψει το λαμπάκι της μπαταρίας και εγώ συνεχίζω να κινούμαι, ή το λαμπάκι του λαδιού κόκκινο χρώμα, το πιο πιθανό είναι ότι στη μία περίπτωση θα χαλάσω την μπαταρία μου τελείως, στην άλλη περίπτωση θα κάψω τον κινητήρα, αν δεν έχω λάδια. Εντάξει. Και αυτά βγαίνουν όταν έχεις ανάψει. Δηλαδή τώρα όταν βάλω μπροστά το αμάξι, όταν δίνω ρεύμα, κάνει τσεκ ο εγκέφαλος και βλέπει, μπράβο, βλέπει ότι όλα λειτουργούν. Μπράβο. Όταν βάλω μπροστά, όποιο έχει πρόβλημα, θα φανεί. Εκεί θα φανεί. Ωραία. Για να ανάψω τα φώτα μου, από εδώ, το γυρνάω μία φορά και ανάβουν τα φώτα θέσεως. Το γυρνάω δύο φορές και ανάβουν τα φώτα διασταυρώσεως. Και όπως είναι όλος ο μοχλός, αν τον σμπρώξω μπροστά προς το ταμπλό δηλαδή, ανάβουν τα φώτα πορείας. Όταν ανάβουν τα φώτα πορείας, μου ανάβει εδώ μέσα το μπλε το φως. Εντάξει. Τα φώτα, για να τα σβήσω, τι θα κάνω? Το ξανακραβάω σε μένα. Τώρα ποια φώτα έχω? Διασταυρώσεως. Τα διασταυρώσεως. Τώρα ποια φώτα έχω? Θέσεως. Κανένα. Τίποτα. Κλειστά είμαι τώρα. Ναι, τώρα. Θέσεως. Τώρα. Διασταυρώσεως. Τώρα. Πορείας. Ωραία. Αν με κλειστά φώτα τραβήξω όλον τον μοχλό προς τα εμένα, ανάβουν τα φώτα πορείας. Είναι το λεγόμενο σινιάλο. Το σινιάλο πώς γίνεται? Κρατώντας το τιμόνι με τα δύο χέρια. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Το σινιάλο το χρησιμοποιώ μόνο σε έκτακτες περιπτώσεις. Είναι μόνο για έκτακτη ανάγκη. Κατανοητό? Συμφωνούμε? Ωραία. Τελειώσαμε με αυτό το μοχλό, τον καταλάβαμε αυτό το μοχλό από εδώ. Ενώ τα φώτα πορείας μπορεί να τα ανάψω κατευθείαν έτσι. Όχι. Εδώ δεν μένει. Δεν μένει, μόνο κάτω θα μείνει. Πάει πίσω, δεν ανάβουνε. Πρέπει να έχω αναμένα φώτα για να ανάψουν τα φώτα πορείας. Πρέπει να έχω τα διασταυρώσεως. Ούτε καν τα θέσεως. Με τα θέσεως, αν τους μπρώξω πίσω πάλι δεν ανάβουν. Πρέπει να έχω τα διασταυρώσεως. Για να πάνε πορείας. Μπράβο, για να μπουν τα πορείας. Αλλιώς δεν μπαίνουν τα πορείας. Εντάξει. Από αυτή τη μεριά είναι οι αλλοκαθαριστήρες μου. Αν το κάνω προς τα πάνω, είναι το χειροκίνητο. Όση ώρα εγώ το κρατάω, άμα δείτε δεν μένει εδώ, μόλις το αφήσω σταματάει. Κατεβαίνει κάτω
και σταματάει. Άρα πάνω είναι το χειροκίνητο. Μία φορά κάτω, Σπυράκο, τα βλέπεις? Ναι. Μία φορά κάτω είναι συνεχόμενο αργό, χωρίς να το πειράζω εγώ, αυτό πηγαίνω έρχεται. 2 φορές κάτω είναι συνεχόμενο γρήγορο, χωρίς να το πειράζω εγώ, αυτό πηγαίνω έρχεται γρήγορα. 1-2, έκλεισε. Εντάξει. Αν τραβήξω όλο το μοχλό προς τα εμένα, πετάω νερό μπροστά. Οκ. Ωραία. Αν γυρίσω το μοχλό μία φορά, ξεκινάει να δουλεύει ο πίσω. Και αν το γυρίσω δεύτερη φορά, πετάει νερό πίσω. Κατανοητό? Έχουμε κάποια πορεία εδώ πέρα? Οι μοχλοί, ο ένας ο μοχλός κάνει όλες τις κινήσεις, πάνω κάτω, μπροστά πίσω. Ο άλλος ο μοχλός κάνει πάνω κάτω, πίσω, μπροστά δεν πάει. Δεν έχει μπροστά εκείνος ο μοχλός. Τα πίσω είναι για το πίσω, είπες έτσι. Ναι, από εδώ κουρδιστά. Κουρδιστά είναι για το πίσω. Γυρνάω από εδώ και. Κουρδιστό είναι και είπες ότι πάνω είναι για αργή ταχύτητα. Όχι, πάνω είναι χειροκίνητο. Ναι. Μία κάτω είναι αργά, 2 κάτω είναι γρήγορα. Ναι. Καλοριφέρ, εδώ. Εδώ είναι, από εδώ αν πατήσω αυτό ανοίγει το air condition. Ναι. Αν πατήσω αυτό εδώ, στην ουσία όταν δουλεύει το air condition γίνεται ανακύκλωση του εσωτερικού αέρα. Δηλαδή, μπροστά στο αμάξι μας υπάρχουν κάτι αεραγωγή, κάτι ανοιχτές τρύπες που παίρνουν αέρα εξωτερικό. Αν πατήσω εγώ αυτό το κουμπί, αυτές οι τρύπες κλείνουν, οπότε το αμάξι εδώ πέρα μέσα που βγάζει αέρα από το air condition βγάζει τον εσωτερικό αέρα. Τον βάζει από τη μία μεριά, τον φιλτράρει και τον βγάζει από την άλλη. Τον βάζει από τη μία και τον βγάζει από την άλλη. Δεν παίρνει αέρα από έξω. Αυτό το κάνουμε όταν έξω έχει 45 βαθμούς και εμείς έχουμε το air condition. Γιατί να πάρουμε ζεστό αέρα μέσα και να πρέπει να τον κρυώσει? Δεν υπάρχει λόγος. Κλείνουμε και κρατάμε τον εσωτερικό. Εννοείται δεν πρέπει να καπνίζουμε μέσα στα αμάξι όταν το κάνουμε αυτό. Εννοείται αυτό. Γιατί στην ουσία παίρνει την τσιγαρίλα μέσα και την ξαναβγάζει. Άρα, μία περίπτωση είναι όταν έξω έχει πολύ μεγάλη θερμοκρασία, και η δεύτερη περίπτωση είναι όταν περνάω έξω από περιοχές με τοξικά απόβλητα, με μυρωδιές. Όταν θα περάσω έξω από τη Θεσσαλονίκη, εκεί που είναι βιολογικός, αν έχω αναμένο το air condition και αυτό δεν το έχω ανοιχτό, παρόλο που θα έχω κλειστά τα παράθυρα, το αμάξι μέσα θα βρωμίσει. Γιατί θα πάρει αέρα από έξω και θα το φέρει μέσα και μαζί με τον αέρα θα έρθει και η μυρωδιά. Αν το έχω αυτό πατημένο, δεν θα πάρει αέρα από έξω. Ναι. Εντάξει. Το τελευταίο κουμπάκι δεξιά, αν το πατήσω, ξεθαμπώνει το πίσω τζάμι, γιατί το χειμώνα τα τζάμια μας λόγω διαφοράς θερμοκρασίας έξω με μέσα θαμπώνουν. Το μπροστά το τζάμι ξεθαμπώνει με άλλο τρόπο, το πίσω τζάμι ξεθαμπώνει με άλλο τρόπο. Για να ξεθαμπώσει το πίσω πατάω αυτό το κουμπί. Όπου βλέπετε τετράγωνο τζάμι σημαίνει ότι είναι το πίσω τζάμι. Το ίδιο ισχύει και εδώ για τους ελαιοκαθαριστήρες. Άμα δείτε, δείχνει ότι πάνω κάτω έχει να κάνει με το oval το τζάμι, το οποίο είναι το μπροστά τζάμι, ενώ εδώ δείχνει το πίσω τζάμι, τετράγωνο τζάμι. Ναι. Άρα όπου υπάρχει τετράγωνο τζάμι είναι το πίσω. Όπου υπάρχει oval που κάνει καμπύλη είναι το μπροστά. Εδώ τώρα είναι η δύναμη του καλοριφέρ, πόσο δυνατά θα χτυπάει. Εντάξει. Εδώ είναι η θέση του καλοριφέρ και εδώ είναι αυτό που σας έλεγα. Εδώ είναι στα μούτρα, εδώ είναι μούτρα και πόδια, εδώ είναι πόδια, εδώ είναι μπροστά τζάμι, το βλέπετε το oval, και πόδια, και εδώ είναι μόνο μπροστά τζάμι. Μάλιστα. Το δείχνει oval. Και εδώ είναι κρύο και ζεστό. Εντάξει. Έχουμε καμιά απορία με αυτά? Όχι. Κλείσει το βίντεο, Ντινάκη.